Μάθημα 1. Επαγγελματική εισαγωγή. Καλημέρα. Είμαι ο James από την εταιρεία ABC και παρακολουθώ με ενδιαφέρον τις πρόσφατες επεκτάσεις της εταιρείας σας στην αγορά. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, James. Πώς μπορώ να σε βοηθήσω σήμερα? Είμαι ο επικεφαλής στρατηγικός υπεύθυνος για την ομάδα περιφερειακής ανάπτυξης. Ενδιαφέρομαι να διερευνήσω μια πιθανή συνεργασία σχετικά με το νέο έργο βιώσιμης ενέργειας που μόλις ανακοίνωσε η εταιρεία σας. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από αυτό το έργο, καθώς είναι ένα από τα πρώτα του είδους του σε αυτήν τη συγκεκριμένη γεωγραφική περιοχή. Ενώ η πρωτοβουλία βρίσκεται σε τάση, η μακροπρόθεσμη κερδοφορία μιας τόσο μεγάλης κλίμακας μετατόπισης παραμένει ένα αμφιλεγόμενο θέμα. Πιστεύουμε ότι τα περιβαλλοντικά ωφέλη και οι μελλοντικές κανονιστικές αλλαγές θα ευνοήσουν τελικά όσους δράσουν έγκαιρα. Θα σας παράσχω το εταιρικό μας προφίλ, ώστε να μπορέσετε να εξετάσετε την προηγούμενη εμπειρία μας με παρόμοια έργα υποδομής. Αυτό θα ήταν πολύ ωφέλιμο. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα στο μυαλό σας για το πότε θα θέλατε να ξεκινήσετε τις συζητήσεις? Θα προτιμούσα να κανονίσουμε μια επίσημη συνάντηση μεταξύ των ανώτερων στελεχών μας εντός των επόμενων 14 εργάσιμων ημερών. Θα συμβουλευτώ το ημερολόγιο του διευθυντή μου και θα επικοινωνήσω μαζί σας μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου για να οριστικοποιήσω μια κατάλληλη ημερομηνία και ώρα. Θεωρώ ότι αυτές οι εκδηλώσεις δικτύωσης είναι ανεκτήμητες για τον εντοπισμό εταίρων που συμμερίζονται τη δέσμευσή μας στη καινοτομία. Συμφωνώ, η ευκαιρία για προσωπική επαφή επιτρέπει μια πολύ πιο λεπτή ανταλλαγή ιδεών και στόχων. Ανυπομονώ να λάβω την αλληλογραφία σας και να ξεκινήσω αυτό που ελπίζω ότι θα είναι μια πολύ επιτυχημένη συνεργασία. Θα σας στείλω επίσης μια σύνοψη των τεχνικών μας απαιτήσεων, ώστε η ομάδα σας να μπορέσει να προετοιμαστεί κατάλληλα για τη συνάντησή μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Όσο περισσότερες πληροφορίες έχουμε, τόσο πιο παραγωγική θα είναι η αρχική μας διαβούλευση. Ήταν χαρά μου που σε γνώρισα σήμερα, James. Είμαι βέβαιος ότι οι εταιρείες μας έχουν πολλά να προσφέρουν η μία στην άλλη. Η χαρά ήταν δική μου. Ανυπομονώ να δω πως η συνδυασμένη μας εμπειρία μπορεί να προωθήσει αυτή τη βιώσιμη πρωτοβουλία. Θα επικοινωνήσω σύντομα μαζί σας. Παρακαλώ απολαύστε το υπόλοιπο του συμποσίου και τις κεντρικές ομιλίες που έχουν προγραμματιστεί για σήμερα το απόγευμα. Σας ευχαριστώ. Σκοπεύω να παρακολουθήσω τη διάλεξη για τις αναδυόμενες αγορές πριν αναχωρήσω για το αεροδρόμιο απόψε. Μάθημα 2. Έντονες γεύσεις. Διαπιστώνω ότι η χρήση φρέσκων υλικών αντί για αποξηραμένα αλλάζει ριζικά την ποιότητα ενός σπιτικού γεύματος. Συμφωνώ. Η γεύση θα είναι πιο έντονη και ζωηρή αν χρησιμοποιήσουμε βότανα που συλλέχθηκαν μόλις σήμερα το πρωί. Και τι είδους βασιλικό πρέπει να πάρουμε για να συμπληρώσουμε τις συγκεκριμένες ποικιλίες ντομάτας που έχουμε επιλέξει για τη σάλτσα? Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα αυτή τη στιγμή σχετικά με τη χρήση του λεμονιού βασιλικού σε παραδοσιακά μεσογειακά πιάτα, κάτι που είναι αρκετά ενδιαφέρον. Ενώ είναι στη μόδα μεταξύ των σύγχρονων σεφ, παραμένει μια αμφιλεγόμενη επιλογή για όσους προτιμούν την κλασική γενοβέζικη ποικιλία. Πιστεύω ότι ο κλασικός γλυκός βασιλικός είναι η πιο κατάλληλη επιλογή για αυτή τη συγκεκριμένη συνταγή για να εξασφαλίσει μια αυθεντική γεύση. Θα πάω στην τοπική αγορά να δω αν έχουν κάποια βιολογικά τσαμπιά που είναι ιδιαίτερα αρωματικά και υγιεινά. Πιστεύετε ότι πρέπει να προσθέσουμε και λίγη φρέσκια ρίγανη ή μήπως αυτό θα υπερίσχει της λεπτής γεύση του βασιλικού? Μία μικρή ποσότητα ρίγανης μπορεί να προσθέσει μια υπέροχη γήινη πινελιά, αρκεί να χρησιμοποιείτε με φιδό και να προστίθετε προς το τέλος. Θα τελειώσω την προετοιμασία της βάσης για τη σάλτσα, όσο εσύ θα ψάχνεις για τα μυρωδικά στους πάγκους της αγοράς. Θεωρώ ότι η διαδικασία του μαγειρέματος μαζί είναι ένας πολύ χαλαρωτικός τρόπος για να ολοκληρώσουμε μια μακρά και πολυάσχολη επαγγελματική εβδομάδα. Συμφωνώ,
Μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε σε ένα απτό έργο που παρέχει μια άμεση και νόστιμη ανταμοιβή για τις προσπάθειές μας. Θα ψάξω επίσης για ελαιόλαδο υψηλής ποιότητας που παράγεται τοπικά για να ενισχύσω περαιτέρω τον πλούτο του πιάτου. Αυτή είναι μια σοφή προσθήκη. Η ποιότητα του λαδιού είναι συχνά το μυστικό για μια πραγματικά εξαιρετική ιταλική σάλτσα ζυμαρικών. Πεινάω ήδη αρκετά. Το άρωμα των φρέσκων υλικών με κάνει να ανυπομονώ για το δείπνο μας. Θα φροντίσω τα ζυμαρικά να μαγειρευτούν τέλεια, al dente, έτσι ώστε να διατηρήσουν τη δομή τους όταν αναμειχθούν τη σάλτσα. Προσοχή σας στις τεχνικές λεπτομέρειες του μαγειρέματος είναι αυτό που κάνει τα γεύματά σας σταθερά ανώτερα από οποιοδήποτε άλλο εστιατόριο. Εκτιμώ το κομπλιμέντο. Απλώς θεωρώ ότι το να αφιερώνεις χρόνο για να κάνεις τα πράγματα σωστά αξίζει πάντα την επιπλέον προσπάθεια. Θα επιστρέψω σε 20 λεπτά. Παρακαλώ βεβαιωθείτε ότι η φωτιά παραμένει χαμηλή, ώστε οι ντομάτες να σιγοβράζουν όσο λείπω. Μάθημα 3. Θερινός κινηματογράφος. Η θερμοκρασία σήμερα ήταν αρκετά ακραία. Πιστεύω ότι η έβρεση μιας δραστηριότητας σε εσωτερικό χώρο θα ήταν η πιο λογική επιλογή. Πολλές νέες ταινίες κυκλοφορούν στους κινηματογράφους το καλοκαίρι, είναι η ιδανική εποχή για μια κινηματογραφική εμπειρία. Διαπιστώνω ότι οι κλιματιζόμενοι κινηματογράφοι με τις νέες ταινίες παρέχουν ένα πολύτιμο καταφύγιο κατά τη διάρκεια αυτών των έντονων καυσώνων. Υπάρχει αυτή τη στιγμή μεγάλη δημοσιότητα γύρω από το τελευταίο έπος επιστημονικής φαντασίας που έχει λάβει πολύ θετικές κριτικές. Ενώ τα οπτικά εφέ είναι τάση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η μεγάλη διάρκεια της ταινίας αποτελεί αμφιλεγόμενο σημείο για ορισμένους θεατές. Πιστεύω ότι μια σύνθετη ιστορία απαιτεί αρκετό χρόνο για να υποθεί αποτελεσματικά και να αναπτυχθούν σωστά οι χαρακτήρες. Θα αγοράσω 2 εισιτήρια για την προβολή στις 7 η ώρα, αν υπάρχουν ακόμα κατάλληλες θέσεις διαθέσιμες στο κέντρο. Πιστεύεις ότι πρέπει να αγοράσουμε και μερικά αναψυκτικά ή να περιμένουμε μέχρι μετά την ταινία για να δειπνήσουμε αργά? Προτιμώ να φάω ένα ελαφρύ σνακ τώρα και να απολαύσω ένα επίσημο γεύμα μετά, ώστε να συζητήσουμε τα θέματα της ταινίας. Διαπιστώνω ότι η ατμόσφαιρα ενός κινηματογράφου κατά τη διάρκεια μιας μεγάλης καλοκαιρινής κυκλοφορίας είναι πάντα γεμάτη με μια μοναδική αίσθηση ενθουσιασμού. Είναι μια κοινή εμπειρία που είναι αρκετά διαφορετική από το να παρακολουθεί κανείς μια ταινία στην απομόνωση του σαλονιού του. Θα ελέγξω αν υπάρχουν ειδικές εκδόσεις ή παρασκήνια που εμφανίζονται παράλληλα με το κύριο χαρακτηριστικό. Αυτό θα ήταν πολύ ενδιαφέρον. Πάντα μου αρέσει να μαθαίνω για τις τεχνικές προκλήσεις που έπρεπε να ξεπεράσουν οι δημιουργοί της ταινίας. Θα σας συναντήσω στην είσοδο του τρίτου αμφιθεάτρου μόλις εξασφαλίσετε τα εισιτήριά μας από το αυτόματο περίπτερο. Εξαιρετικά. Θα βεβαιωθώ επίσης ότι έχω θέσει σε σίγαση τον ήχο του κινητού μου τηλεφώνου για να αποφύγω τυχόν διακοπές κατά τη διάρκεια της παράστασης. Ανυπομονώ γι' αυτό. Θεωρώ ότι μια καλή ταινία είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να μεταφερθεί κανείς σε έναν άλλο κόσμο. Συμφωνώ απόλυτα. Η μαγεία του κινηματογράφου είναι μια διαχρονική μορφή ψυχαγωγίας που δεν χάνει ποτέ τη γοητεία της για μένα. Θα σας δω μέσα σε λίγα λεπτά. Παρακαλώ βεβαιωθείτε ότι θα καθίσετε με ανεμπόδιστη θέα σε ολόκληρη την οθόνη. Θα κάνω μικρόν με τόνο, τι καλύτερο μπορώ, ανυπομονώ να δω αν αυτή η ταινία θα ανταποκριθεί στις σημαντικές προσδοκίες που έχουν δημιουργήσει οι κριτικοί. Μάθημα 4. Πολιτική ρητορική. Η γλώσσα που χρησιμοποιείται σε αυτές τις πολιτικές ομιλίες των μέσων του αιώνα είναι αξιοσημείωτα δυνατή και συναισθηματικά φορτισμένη, έτσι δεν είναι? Πράγματι, ορισμένες από αυτές τις επιθέσεις στοχεύουν επέσχυντας τα ίδια τα τμήματα της κοινωνίας που έχουν αγωνιστεί τόσο σκληρά για την πρόοδο. Αυτού του είδους οι ρητορικοί χρησιμοποιούνταν συχνά για την εδραίωση της εξουσίας, δημιουργώντας μια αίσθηση διαίρεσης μεταξύ των διαφόρων κοινωνικών τάξεων.
Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα στη σύγχρονη πολιτική επιστήμη σχετικά με την επιστροφή μιας τέτοιας λαϊκιστικής γλώσσας στη σύγχρονη παγκόσμια πολιτική. Ενώ το στυλ είναι ξανά στη μόδα, ο αντίκτυπός του στη μακροπρόθεσμη σταθερότητα των δημοκρατικών θεσμών παραμένει ένα αμφιλεγόμενο θέμα. Πιστεύω ότι ως ιστορικοί, είναι δική μας ευθύνη να αναλύσουμε αυτά τα μοτίβα και να ενημερώσουμε το κοινό για τις συνέπειές τους. Θα γράψω ένα συγκριτικό δοκίμιο που θα εξετάζει τις ομοιότητες μεταξύ ιστορικών και σύγχρονων μορφών πολιτικής πειθούς. Πιστεύετε ότι το μέσο με το οποίο εκφωνείται μια ομιλία αλλάζει τη θεμελιώδη φύση του μηνύματός της? Απολύτως, και η μετάβαση από το ραδιόφωνο στη τηλεόραση, και τώρα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έχει αλλάξει σημαντικά τον τρόπο με τον οποίο καταναλώνεται η ρητορική. Θα εστιάσω την έρευνά μου στα συγκεκριμένα γλωσσικά μέσα που χρησιμοποιούνται για να προκαλέσουν φόβο και αφοσίωση στο μυαλό του ακροατή. Η εστίασή σας στο ψυχολογικό αντίκτυπο της γλώσσας θα προσθέσει μια πολύτιμη διάσταση στο συλλογικό μας ερευνητικό έργο. Θεωρώ ότι οι πιο αποτελεσματικές ομιλίες είναι αυτές που απευθύνονται στα υψηλότερα ιδανικά του κοινού και όχι τους χαμηλότερους φόβους του. Δυστυχώς, η ιστορία μας δείχνει ότι το δεύτερο είναι συχνά πιο αποτελεσματικό βραχυπρόθεσμα για την απόκτηση πολιτικής δυναμικής. Θα ολοκληρώσω τη μετάφραση των ξένων διευθύνσεων, ώστε να μπορέσουμε να τη συμπεριλάβουμε στη διεθνή μας μελέτη τον επόμενο μήνα. Εξαιρετικό! Η διαπολιτισμική οπτική γωνία θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε αν αυτές οι ρητορικές στρατηγικές είναι πραγματικά καθολικές. Είμαι αποφασισμένος να διασφαλίσω ότι τα ευρήματά μας θα παρουσιαστούν με τρόπο που θα είναι προσβάσιμο στο ευρύ κοινό, όχι μόνο στους μελετητές. Συμμερίζομαι την αποφασιστικότητά σας. Η γνώση της ιστορίας είναι η καλύτερη άμυνα ενάντια στη χειραγώγηση από τη ρητορική του παρόντος. Θα ολοκληρώσω την ανάλυση μου για την ομιλία του Πρωθυπουργού πριν κλείσει το αρχείο του Πανεπιστημίου για το βράδυ. Θα μείνω λίγο ακόμα για να εξετάσω τα αποκόμματα εφημερίδων εκείνης της εποχής και να δω πώς αντέδρασε το κοινό στην ομιλία. Μάθημα 5. Αξεσουάρ μόδας. Η βάση αυτού του βραδινού φορέματος είναι σχεδόν έτοιμη, αλλά χρειάζεται μια τελευταία πινελιά για να αναβαθμιστεί πραγματικά η συνολική αισθητική. Θα πρέπει να αρχίσουμε να επιλέγουμε τα αξεσουάρ για τα σύνολά μας σύντομα, ώστε ολόκληρη η συλλογή να φαίνεται άψογη στην πασαρέλα. Καλή τύχη, τες. Ας πάμε για ψώνια και ας βρούμε τα συγκεκριμένα κομμάτια που θα συμπληρώσουν τις υφές αυτών των υφασμάτων. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από την μαξιμαλιστική τάση, η οποία περιλαμβάνει τη χρήση πολλών τολμηρών και ποικίλων αξεσουάρ ταυτόχρονα. Ενώ είναι τάση μεταξύ των νεότερων σχεδιαστών, είναι αμφιλεγόμενο επειδή μπορεί εύκολα να γίνει υπερβολικό και να χάσει την κομψότητά του. Πιστεύω ότι ένα μόνο, υψηλής ποιότητας εντυπωσιακό κομμάτι είναι συχνά πιο αποτελεσματικό από ένα πλήθος μικρότερων, αποσπαστικών αντικειμένων. Θα ψάξω για μερικά vintage χρυσά κομμάτια που θα προσθέσουν μια αίσθηση διαχρονικής κομψότητας στα μινιμαλιστικά σχέδια. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να ενσωματώσουμε κάποια σύγχρονα υλικά, όπως ανακυκλωμένο πλαστικό ή βιομηχανικά μέταλλα, στα κοσμήματα? Αυτό θα ευθυγραμμιζόταν απόλυτα με την τάση που δίνεται στη βιωσιμότητα και τη καινοτομία στην παγκόσμια βιομηχανία της μόδας. Θα οργανώσω μια συνάντηση με τους ντόπιους τεχνίτες που ειδικεύονται σε χειροποίητες δερμάτινες ζώνες και πολυτελή υποδήματα. Η ικανότητά σας να βρίσκετε ταλαντούχους συνεργάτες είναι αυτό που δίνει στην επωνυμία μας το μοναδικό και ιδιαίτερα σεβαστό χαρακτήρα της στην αγορά. Θεωρώ ότι το σωστό αξεσουάρ μπορεί να αλλάξει ολόκληρη την ατμόσφαιρα ενός ντυσίματος, μετατρέποντας το από καθημερινό σε επίσημο βραδινό. Πράγματι, οι λεπτομέρειες είναι αυτές που διακρίνουν ένα απλώς καλό ένδυμα από ένα πραγματικά εξαιρετικό έργο τέχνης που φοριέται. Θα οριστικοποιήσω τη λίστα με τα αξεσουάρ απόψε και θα διασφαλίσω ότι θα παραμείνουμε εντός του προϋπολογισμού που έχει διατεθεί για τη φθινοπορεινή έκθεση.
Εξαιρετικό! Θα επικεντρωθώ στην τελική εφαρμογή της κύριας συλλογής για να διασφαλίσω ότι οι αναλογίες είναι απολύτως τέλειες. Είμαι βέβαιος ότι η προσοχή μας σε αυτές τις μικρές λεπτομέρειες θα οδηγήσει σε μια πολύ επιτυχημένη και ιδιαίτερα επενεμένη έκθεση. Συμμερίζομαι την εμπιστοσύνη σας. Ο συνδυασμός του οραματός μας και της αφοσίωσής μας στην ποιότητα αποτελούν τα σημαντικότερα ανταγωνιστικά μας πλεονεκτήματα. Θα σας δω το πρωί για να εξετάσουμε τα σκίτσα για τη σειρά υποδημάτων πριν επισκεφθούμε τις εγκαταστάσεις παραγωγής. Ανυπομονώ γι' αυτό. Ανυπομονώ να δω πως οι ιδέες μας για τα αξεσουάρ θα ενσωματωθούν με την υπόλοιπη συλλογή. Μάθημα 6. Αναζωογονητικές επιλογές. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η επιλογή ποτών μας είναι κατάλληλη για τις υψηλές θερμοκρασίες που προβλέπονται για το πάρτι στον κήπο. Τι θα λέγατε για λεμονάδα? Η σπιτική λεμονάδα ακούγεται απίστευτα δροσιστική για μια τόσο υπαίθρια περίσταση. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Ας φέρουμε αρκετές μεγάλες γυάλινες συσκευασίες για να διασφαλίσουμε ότι θα υπάρχουν αρκετές για κάθε επισκέπτη. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα αυτή τη στιγμή σχετικά με την προσθήκη φρέσκιας λεβάντας σημέντας στις παραδοσιακές συνταγές λεμονάδας. Ενώ αυτές οι παραλλαγές είναι δημοφιλείς, ορισμένοι επισκέπτες βρίσκουν τις λουλουδένιες νότες στα ποτά τους αρκετά αμφιλεγόμενες. Πιστεύω ότι η προσφορά τόσο μιας κλασικής όσο και μιας βοτανικής εκδοχής θα ικανοποιούσε όλους τους συμμετέχοντες. Θα προμηθευτώ μια σημαντική ποσότητα βιολογικών λεμονιών από την τοπική αγορά για να εγγυηθώ την καλύτερη γεύση. Θα ετοιμάσετε επίσης μια εναλλακτική λύση χωρίς ζάχαρη για εκείνα τα άτομα που έχουν επίγνωση της θερμιδικής τους πρόσληψης. Πράγματι, σκοπεύω να χρησιμοποιήσω ένα φυσικό γλυκαντικό για να διασφαλίσω ότι το ρόφημα θα παραμείνει προσβάσιμο σε όλους. Θεωρώ ότι η παρουσίαση του ποτού είναι εξίσου σημαντική με την ίδια τη γεύση για μια επίσημη εκδήλωση. Συμφωνώ. Θα γαρνίρουμε κάθε ποτήρι με μια λεπτή φέτα λεμονιού και ένα κλαδάκι φρέσκου βοτάνου για μια κομψή πινελιά. Θα οργανώσω την παράδοση πάγου για να διασφαλίσω ότι τα ποτά θα παραμείνουν τέλεια παγωμένα καθ' όλη τη διάρκεια του απογεύματος. Αυτή είναι μια κρίσιμη λεπτομέρεια στον τομέα της εφοδιαστικής, καθώς η χλιαρή λεμονάδα σίγουρα θα ήταν απογοητευτική σε αυτή τη ζέστη του καλοκαιριού. Θα διασφαλίσω επίσης ότι έχουμε επαρκή ποσότητα επαναχρησιμοποιούμενων γυάλινων καλαμακιών για να διατηρήσουμε τα περιβαλλοντικά μας πρότυπα. Η δέσμευσή σας στη βιωσιμότητα είναι αξιοθαύμαστη και αντικατοπτρίζει θετικά την επαγγελματική μας φήμη ως διοργανωτές εκδηλώσεων. Είμαι βέβαιος ότι οι επισκέπτες μας θα εκτιμήσουν την προσπάθεια που έχουμε επενδύσει σε αυτές τις μικρές λεπτομέρειες. Συμμερίζομαι την πεποίθησή σας, ένα καλομαγειρεμένο ποτό μπορεί συχνά να είναι το αποκορύφωμα μιας επιτυχημένης κοινωνικής συγκέντρωσης. Θα προχωρήσω τώρα στην οριστικοποίηση του μενού ορεκτικών, ενώ εσείς θα ξεκινήσετε την προετοιμασία της βάσης λεμονιού. Ανυπομονώ να δοκιμάσω το τελικό αποτέλεσμα, μόλις πετύχουμε την τέλειη ισορροπία γλυκύτητας και οξύτητας. Μάθημα 7. Διατήρηση δασών. Η τεράστια κλίμακα της αποψήλωσης των δασών σε αυτή τη συγκεκριμένη περιοχή είναι πραγματικά καταστροφική για το τοπικό οικοσύστημα. Το πρόβλημα είναι ότι όταν ένα παλιό δάσος κόβεται, δεν ξαναφυτρώνει ούτε μετά από πολλές δεκαετίες. Η βιοποικιλότητα που περιέχεται σε αυτά τα αρχαία άλση είναι αναντικατάστατη και δεν μπορεί να αναπαραχθεί από νέες φυτείες. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τα προγράμματα πίστοσης άνθρακα, αλλά η πραγματική τους αποτελεσματικότητα παραμένει ένα αμφιλεγόμενο θέμα. Ενώ είναι η τάση οι εταιρείες να ισχυρίζονται ότι έχουν ουδετερότητα άνθρακα, η απώλεια δασών παλαιάς βλάστησης συνεχίζεται αμείωτη. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση πρέπει να εφαρμόσει αυστηρότερους κανονισμούς για την προστασία αυτών των ζωτικών φυσικών πόρων από τη βιομηχανική εκμετάλλευση. Θα συντάξω μια έκθεση σχετικά με τη μείωση των ηθαγενών ειδών που βασίζονται αποκλειστικά σε αυτό το συγκεκριμένο δασικό βιότοπο.
Πιστεύετε ότι το ευρύ κοινό κατανοεί πραγματικά τις μακροπρόθεσμες συνέπειες της απώλειας αυτών των πρωτογενών δασών? Δυστυχώς, πολλοί άνθρωποι δίνουν προτεραιότητα στα βραχυπρόθεσμα οικονομικά ωφέλη έναντι της διατήρησης της υγείας του πλανήτη μας. Θα παρουσιάσω τα ευρήματά μας στη Διεθνή Περιβαλλοντική Σύνοδο Κορυφής για να ευαισθητοποιήσω τους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής παγκοσμίως. Αυτό είναι ένα απαραίτητο βήμα. Η διεθνής πίεση είναι συχνά ο μόνος τρόπος για να επηρεαστούν αποτελεσματικά οι τοπικές περιβαλλοντικές πολιτικές. Διαπιστώνω ότι μόλις χαθεί ένα δάσος, η ποιότητα του εδάφους υποβαθμίζεται τόσο γρήγορα που η αναδάσωση καθίσταται σχεδόν αδύνατη. Πράγματι, οι πολύπλοκες συμβιωτικές σχέσεις μεταξύ των δέντρων και των μυκήτων στο έδαφος καταστρέφονται οριστικά. Θα συντονιστώ με την τοπική κοινότητα για τη δημιουργία μιας προστατευόμενης ζώνης που θα παραμείνει ανέγκυχτη από εμπορικά συμφέροντα. Η αφοσίωσή σας σε αυτόν τον σκοπό είναι εμπνευστική και απαραίτητη για την επιβίωση των υπόλοιπων περιοχών άγριας φύσης. Είμαι αποφασισμένος να διασφαλίσω ότι οι μελλοντικές γενιές θα μπορούν να εξακολουθούν να βιώνουν το μεγαλείο ενός ανέγκυχτου παλιού δάσους. Συμμερίζομαι την αποφασιστικότητά σας, πρέπει να ενεργούμε ως οι φωνές εκείνων των φυσικών οντοτήτων που δεν μπορούν να μιλήσουν μόνες τους. Θα ολοκληρώσω τις καταχωρήσεις δεδομένων για σήμερα πριν δύσει ο ήλιος και χάσουμε την ορατότητά μας στο πεδίο. Θα σε βοηθήσω με τον βαρύ εξοπλισμό καθώς επιστρέφουμε στον ερευνητικό σταθμό απόψε. Μάθημα 8. Ιστορικό μετεγκατάστασης. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι έχουμε καταγράψει με απόλυτη ακρίβεια τις χρονολογικές λεπτομέρειες των πρώιμων χρόνων της ζωής του Παύλου. Η οικογένειά του μετακόμισε στο Τορόντο του Οντάριο στον Καναδά, όταν ο Πολ ήταν 9 ετών. Ήταν μια σημαντική μετάβαση. Ανακάλυψα ότι το νεαρό αγόρι δεν ενδιαφερόταν πολύ για τα παραδοσιακά ακαδημαϊκά μαθήματα κατά τα πρώτα του χρόνια εκεί. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα στις πρόσφατες βιογραφίες σχετικά με την υποτιθέμενη ιδιοφυΐα του, αλλά τα στοιχεία υποδηλώνουν ότι αρχικά δυσκολεύτηκε. Είναι αμφιλεγόμενο αν η μετέπειτα επιτυχία του οφειλόταν στο περιβάλλον του στον Καναδά ή στην έμφυτη επιμονή του. Πιστεύω ότι η πολιτιστική ποικιλομορφία του Τορόντο έπαιξε σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της μοναδικής κοσμοθεωρίας και του καλλιτεχνικού του στυλ. Θα διασταυρώσω αυτές τις ημερομηνίες με τα αρχεία του τοπικού σχολείου για να επαληθεύσω την παρουσία και την ακαδημαϊκή του επίδοση. Πιστεύετε ότι η μετακόμιση σε μια νέα χώρα σε τόσο διαμορφωτική ηλικία επηρέασε την επιθυμία του να ταξιδέψει αργότερα στη ζωή του? Είναι πολύ πιθανό, η πρώιμη επαφή με διαφορετικούς πολιτισμούς συχνά καλλιεργεί μια διαβίου περιέργεια για τον κόσμο. Θα ερευνήσω τη συγκεκριμένη γειτονιά όπου διέμενε η οικογένειά του για να κατανοήσω το κοινωνικό πλαίσιο της ανατροφής του. Αυτό θα προσφέρει ένα πλούσιο υπόβαθρο για την αφήγησή μας και θα βοηθήσει τους αναγνώστες να οπτικοποιήσουν το πρώιμο περιβάλλον του. Διαπιστώνω ότι οι πρώτες επιστολές του προς τα ξαδέρφια του στην πατρίδα αποκαλύπτουν μια αίσθηση νοσταλγίας για τον τόπο γέννησής του. Αυτά τα προσωπικά έγγραφα είναι ανεκτήμητα για την αποτύπωση της συναισθηματικής πραγματικότητας της εμπειρίας των μεταναστών εκείνης της εποχής. Θα μεταφράσω τις υπόλοιπες επιστολές μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδας, ώστε να μπορέσουμε να τις συμπεριλάβουμε στο τρίτο κεφάλαιο. Η σχολαστική σας προσέγγιση στην έρευνα είναι ακριβώς αυτό που απαιτεί αυτή η βιογραφία για να θεωρηθεί ένα οριστικό έργο. Με εντυπωσιάζει το πως οι πρώτοι του αγώνες σε μια νέα πόλη έγιναν τελικά το θεμέλιο των μεγαλύτερων επιτευγμάτων του. Είναι μια κλασική αφήγηση ανθεκτικότητας που συνεχίζει να βρίσκει απήχηση σε πολλούς ανθρώπους στη σύγχρονη κοινωνία μας. Θα συνεχίσω να διερευνώ την επαγγελματική ζωή του πατέρα του για να δω πώς επηρέασε τη σταθερότητα της οικογένειας. Ανυπομονώ να εξετάσω τα ευρήματά σας. Κάθε λεπτομέρεια που αποκαλύπτουμε μας φέρνει πιο κοντά στην αληθινή ουσία της ζωής του. Μάθημα 9.
Διαχείριση άγχους. Έχουμε συζητήσει τη σημασία της ενσυνειδητότητας, αλλά υπάρχουν και άλλες σωματικές δραστηριότητες που μπορούν να μειώσουν σημαντικά το άγχος σας. Θα το δοκιμάσω. Έχετε περισσότερες προτάσεις για το πώς μπορώ να διαχειριστώ το άγχος μου πιο αποτελεσματικά? Μία άλλη τεχνική είναι η τακτική άσκηση. Ακόμα και ένα γρήγορο περπάτημα μπορεί να αλλάξει τη χημεία του εγκεφάλου σας και να βελτιώσει τη διάθεσή σας. Υπάρχει μια τάση για φουτουριστική διαλυματική προπόνηση υψηλής έντασης, αλλά τη βρίσκω κάπως αμφιλεγόμενη για αχάριους. Πιστεύω ότι η συνέπεια είναι πολύ πιο σημαντική από την ένταση όταν πρωτοεφαρμόζεις μια νέα σωματική ρουτίνα. Διαπιστώνω ότι το πρόγραμμά μου είναι τόσο απαιτητικό που συχνά δυσκολεύομαι να βρω έστω και 30 λεπτά για προσωπική άσκηση. Θα σας βοηθήσω να εντοπίσετε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα στο ημερήσιο ημερολόγιο σας που μπορούν να αφιερωθούν στην ευημερία σας. Προτείνετε να δώσω προτεραιότητα στις πρωινές ή στις βραδινές προπονήσεις για να επιτύχω τα καλύτερα φυσιολογικά αποτελέσματα. Εξαρτάται από τον προσωπικό σας κυρκάδιο ρυθμό. Ωστόσο, η πρωινή άσκηση συχνά παρέχει μια όθηση ενέργειας για την ημέρα. Θα προσπαθήσω να εντάξω μια σύντομη συνεδρία γιόγκα στη ρουτίνα μου πριν φύγω για το γραφείο αύριο. Αυτή είναι μια εξαιρετική αρχή. Η γιόγκα συνδυάζει τη σωματική κίνηση με τον έλεγχο της αναπνοής, κάτι που είναι ιδανικό για τη μείωση του στρες. Διαπιστώνω ότι όταν είμαι σωματικά δραστήριος, η ικανότητά μου να λύνω πολύπλοκα προβλήματα στην εργασία βελτιώνεται αρκετά αισθητά. Πράγματι, η σωματική υγεία και η γνωστική λειτουργία είναι βαθιά αλληλένδετες με τρόπους που μόλις αρχίζουμε να κατανοούμε. Θα εξετάσω επίσης τις διατροφικές μου συνήθειες για να δω αν συμβάλλουν στα συναισθήματα εξάντλησης και άγχους που νιώθω. Μια ισορροπημένη διατροφή είναι ένας ακόμη θεμελιώδης πυλώνας υγείας που θα υποστηρίξει τις προσπάθειές σας να διατηρήσετε την επαγγελματική σας αριστεία. Νιώθω πολύ πιο αισιόδοξος για την ικανότητά μου να ανακτήσω τον έλεγχο της ζωής μου με αυτές τις πρακτικές στρατηγικές. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, και οι μικρές, σκόπιμες αλλαγές είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να επιτευχθεί ένας διαρκής μετασχηματισμός. Θα κρατήσω ένα ημερολόγιο για την πρόοδό μου και θα το μοιραστώ μαζί σας κατά την επόμενη συνεδρία συμβουλευτικής μας την επόμενη εβδομάδα. Ανυπομονώ γι' αυτό, είμαι βέβαιος ότι θα παρατηρήσετε μια σημαντική βελτίωση στη συνολική ποιότητα ζωής σας. Μάθημα 10. Παραγγελία καφέ. Καλημέρα, Άννα. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω τόσο νωρίς αυτό το πολυάσχολο πρωινό Τρίτης. Καλημέρα. Μπορώ να πάρω ένα λάτε παρακαλώ? Σήμερα με περιμένει μια κουραστική μέρα δικαστικής διαδικασίας. Σίγουρα, τι μέγεθος θα θέλατε για το ρόφημά σας σήμερα? Προσφέρουμε κανονικό, μεγάλο και εξαιρετικά μεγάλο μέγεθος. Πιστεύω ότι ένας μεγάλος λάτε θα είναι αρκετός για να με κρατήσει συγκεντρωμένο κατά τη διάρκεια των πρωινών καταθέσεων μαρτύρων. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τη νέα μας εναλλακτική λύση μεγάλα βρώμης, η οποία έχει γίνει μια πολύ δημοφιλής επιλογή μεταξύ των πελατών μας. Ενώ τα φυτικά γάλατα είναι δημοφιλή, βρίσκω αρκετά ενδιαφέρουσα τη διαμάχη σχετικά με τις περιβαλλοντικές τους επιπτώσεις σε σύγκριση με τα γαλακτοκομικά προϊόντα. Πιστεύω ότι η προσφορά μιας ποικιλίας επιλογών επιτρέπει σε κάθε άτομο να ευθυγραμμίσει τις αγορές του με τις προσωπικές του αξίες. Θα πάρω επίσης μια μικρή επιλογή από τα φρεσκοψημένα μπισκότα αμυγδάλου σας για να τα μοιραστώ με τους συναδέλφους μου αργότερα. Θα τα ετοιμάσω αμέσως. Τα έβγαλα από το φούρνο μόλις πριν από 15 λεπτά. Διαπιστώνετε ότι η ατμόσφαιρα του καφέ αλλάζει σημαντικά μόλις τελειώσει η πρωινή κίνηση. Πράγματι, το περιβάλλον γίνεται πολύ πιο ήρεμο, κάτι που πολλοί από τους ανεξάρτητους πελάτες μας βρίσκουν ιδανικό για την εργασία τους. Θα πληρώσω με την κινητή μου συσκευή για να επιταχύνω τη συναλλαγή, καθώς πρέπει να φτάσω στο δικαστήριο μέχρι τις 9.
Κατανοώ τη σημασία της ακρίβειας στο επάγγελμά σας. Θα διασφαλίσω ότι η παραγγελία σας θα ολοκληρωθεί με μεγάλη ταχύτητα. Θεωρώ ότι η ποιότητα του καφέ εδώ είναι σταθερά ανώτερη από οποιοδήποτε άλλο κατάστημα σε αυτή την περιοχή. Είμαστε πολύ περήφανοι που προμηθευόμαστε τα φασόλια μας από βιώσιμες φάρμες και εκπαιδεύουμε το προσωπικό μας στα υψηλότερα πρότυπα. Θα σε ξαναδώ αύριο το πρωί. Ελπίζω η μέρα σου στο καφέ να είναι παραγωγική και ευχάριστη. Σας ευχαριστώ, Άννα. Σας εύχομαι καλή τύχη με τις νομικές σας υποθέσεις σήμερα και ανυπομονώ για την επόμενη επίσκεψή σας. Θα φύγω τώρα. Σας ευχαριστώ για την εξαιρετική εξυπηρέτηση και το αναζωογονητικό ξεκίνημα της επαγγελματικής μου ημέρας. Είναι πάντα χαρά μου να σας βοηθήσω. Έχω τοποθετήσει τα μπισκότα σας σε μια ασφαλή τσάντα για εύκολη μεταφορά. Μάθημα 11. Εθνικά θέματα. Η ρητορική που χρησιμοποιείται σε αυτή την ομιλία έχει σαφώς σχεδιαστεί για να απευθύνεται σε μια ευρεία έννοια εθνικής ταυτότητας και κοινού σκοπού. Νιώθω κι εγώ το ίδιο, είναι σημαντικό η κυβέρνηση να αντιμετωπίσει τις υποκείμενες αιτίες του κοινωνικού κατακαιρματισμού. Έχω παρατηρήσει ότι ο δημοφιλής λόγος στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης συχνά επιδεινώνει τις διαιρέσεις στο σύγχρονο έθνος μας. Υπάρχει μεγάλος ενθουσιασμός σχετικά με τις νέες νομοθετικές προτάσεις, αλλά παραμένει αμφιλεγόμενο το κατά πόσον θα επιτύχουν πραγματικά ισότητα. Πιστεύω ότι η αποτελεσματική ηγεσία απαιτεί την ικανότητα να ακούει κανείς τις ανησυχίες όλων των πολιτών, ανεξάρτητα από το υποβαθρό τους. Θεωρώ ότι τα πιο πιεστικά ζητήματα για το μέσο άνθρωπο είναι η οικονομική σταθερότητα και η πρόσβαση σε υψηλής ποιότητας υγειονομική περίθαλψη. Θα ενσωματώσω μια συζήτηση σχετικά με αυτές τις κοινωνικές τάσεις στο σεμινάριο μου για τη σύγχρονη διακυβέρνηση σήμερα το απόγευμα. Πιστεύετε ότι μια κεντρική κυβέρνηση είναι πιο αποτελεσματική στη διαχείριση κρίσεων από ένα αποκεντρωμένο επαρχιακό σύστημα? Πρόκειται για μια περίπλοκη συζήτηση. Ενώ η συγκέντρωση προσφέρει ταχύτητα, η αποκέντρωση επιτρέπει λύσεις προσαρμοσμένες στις τοπικές ανάγκες. Θα ερευνήσω τα ιστορικά προηγούμενα για επιτυχημένα προγράμματα εθνικής συμφιλίωσης σε άλλες δημοκρατικές χώρες. Αυτή θα ήταν μια πολύτιμη συμβολή στο συνεχιζόμενο έργο του τμήματός μας για την κοινωνική συνοχή και την πολιτική σταθερότητα. Διαπιστώνω ότι οι νέοι απογοητεύονται ολοένα και περισσότερο από τις παραδοσιακές πολιτικές διαδικασίες και αναζητούν νέες μορφές εμπλοκής. Πρέπει να βρούμε τρόπους να ενσωματώσουμε τις φωνές τους στις επίσημες δομές του κράτους για να διασφαλίσουμε το μέλλον της δημοκρατίας μας. Θα ετοιμάσω ένα προσχέδιο της συλλογικής μας εργασίας σχετικά με τον αντίκτυπο των ψηφιακών μέσων στην κοινή γνώμη έως την Παρασκευή. Εξαιρετικά. Θα επικεντρωθώ στη στατιστική ανάλυση των αποτελεσμάτων των πρόσφατων εκλογών για να παράσχω μια στέρεη εμπειρική βάση. Ελπίζω ότι η σημερινή κυβέρνηση θα λάβει συγκεκριμένα μέτρα για την εκπλήρωση των υποσχέσεών της για εθνική ενότητα. Συμμερίζομαι την ελπίδα σας, ωστόσο, πρέπει να παραμείνουμε κριτικοί και αντικειμενικοί στην ανάλυση μας για τις επακόλουθες νομοθετικές τους ενέργειες. Θα ολοκληρώσω την ανασκόπηση των τρεχόντων εγγράφων πολιτικής πριν αναχωρήσω για τη βραδινή μου διάλεξη στην Πανεπιστημιούπολη της πόλης. Θα σας δω στη συνάντηση των καθηγητών αύριο το πρωί, όπου θα συζητήσουμε την πρόοδό μας με περισσότερες λεπτομέρειες. Μάθημα 12. Καινοτομίες του Φράγκλιν. Ο Βενιαμίν Φραγκλίνος ήταν μια πραγματικά αξιοσημείωτη προσωπικότητα, της οποίας η συμβολή εκτεινόταν σε πολυάριθμους, διαφορετικούς τομείς σπουδών και δημόσιας υπηρεσίας. Εκτός από την επιστημονική έρευνα, ο Φράγκλιν ήταν επίσης εφευρέτης που επιδίωκε να λύσει πρακτικά προβλήματα για το κοινό καλό. Είναι γνωστό ότι αρνήθηκε να κατοχυρώσει με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας τις εφευρέσεις του, πιστεύοντας ότι θα έπρεπε να χρησιμοποιούνται ελεύθερα από όλα τα μέλη της κοινωνίας. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τα πειράματά του με τον ηλεκτρισμό, το οποίο ήταν ένα πολύ αμφιλεγόμενο θέμα κατά τον 18ο αιώνα.
Ενώ το πείραμά του με το χαρταετό αποτελεί μια δημοφιλή ιστορία στα βιβλία ιστορίας, το έργο του σχετικά με τη θεωρία των ρευστών του ηλεκτρισμού ήταν πολύ πιο σημαντικό. Πιστεύω ότι η μεγαλύτερη εφεύρεσή του ήταν στην πραγματικότητα το λεξικέραυνο, το οποίο έσωσε αμέτρητα κτίρια από την καταστροφή από πυρκαγιά. Θα ετοιμάσω μια παρουσίαση για τους φοιτητές που θα τονίσουν τον ρόλο του ως ιδρυτή και διπλωμάτη. Σας φαίνεται εντυπωσιακό το πώς κατάφερε να εξισορροπήσει τις επιστημονικές του αναζητήσεις με τις σημαντικές πολιτικές του ευθύνες. Πράγματι, διέθετε ένα εξαιρετικό επίπεδο πνευματικής ενέργειας και μια βαθιά αφοσίωση στην πρόοδο της ανθρώπινης γνώσης. Θα διερευνήσω το έργο του σχετικά με το διεστιακό φακό και πώς έφερε επανάσταση στον τομέα της οπτομετρίας για εκατομμύρια ανθρώπους. Αυτό είναι ένα ακόμη παράδειγμα της ικανότητάς του να εφαρμόζει επιστημονικές αρχές για να βελτιώσει την καθημερινή ζωή των απλών ανθρώπων. Θεωρώ ότι η αυτοβιογραφία του παρέχει μια συναρπαστική εικόνα της πειθαρχημένης προσέγγισης του στην αυτοβελτίωση και την ηθική φιλοσοφία. Παραμένει ένα από τα πιο επιδραστικά έργα του είδους, προσφέροντας ένα σχέδιο για προσωπική και επαγγελματική ανάπτυξη. Θα διασφαλίσω ότι η διαδραστική οθόνη στο τυπογραφείο του λειτουργεί σωστά για τους επισκέπτες του μουσείου το Σαββατοκύριακο. Αυτό είναι ένα δημοφιλές έκθεμα, καθώς επιτρέπει στους ανθρώπους να βιώσουν την επίπονη διαδικασία διάδοσης πληροφοριών στο παρελθόν. Είμαι ευγνώμων που εργάζομαι σε ένα περιβάλλον που τιμά την κληρονομιά ενός τόσο πολύπλευρου και λαμπρού ατόμου. Συμμερίζομαι την άποψή σας. Η ζωή του Φράνκλιν αποτελεί απόδειξη της δύναμης της περιέργειας και της σημασίας της συμμετοχής στα κοινά. Θα οριστικοποιήσω τις ετικέτες των εκθεμάτων σήμερα το απόγευμα για να διασφαλίσω ότι το ιστορικό πλαίσιο παρουσιάζεται με σαφήνεια και ακρίβεια. Θα σας βοηθήσω με την τελική διάταξη των αντικειμένων, ώστε να διασφαλίσω ότι η αφηγηματική ροή της έκθεσης είναι λογική. Μάθημα 13. Μόδα για βρέφη. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως η αγορά βρεφικών ενδυμάτων έχει επεκταθεί ώστε να περιλαμβάνει τόσο υψηλής ποιότητας και κομψές επιλογές. Ναι, ψάχνω για χαριτωμένα βρεφικά ρούχα εδώ και αρκετές εβδομάδες. Έχετε βρει κάποιο που να σας τράβηξε την προσοχή? Έχω παρατηρήσει πολλά σετ από οργανικό βαμβάκι που φαίνονται αισθητικά ευχάριστα και απαλά με το δέρμα ενός νεογέννητου. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τη βιώσιμη μόδα για παιδιά, η οποία αποτελεί μια τάση ανησυχίας μεταξύ των σύγχρονων γονέων σήμερα. Ενώ είναι τάση, η υψηλή τιμή αυτών των ηθικών εμπορικών σημάτων παραμένει ένα αμφιλεγόμενο θέμα για πολλές οικογένειες. Πιστεύω ότι το να επενδύεις σε μερικά ανθεκτικά και υψηλής ποιότητας κομμάτια είναι καλύτερο από το να αγοράζεις πολλά φθηνά, συνθετικά είδη. Θα ελέγξω τις ετικέτες για να βεβαιωθώ ότι αυτά τα ενδύματα δεν έχουν υποστεί επιβλαβείς χρωστικές ουσίες ή χημικές επεξεργασίες. Πιστεύεις ότι οι παλέτες χρωμάτων ουδέτερου φύλου που είναι δημοφιλείς αυτή τη στιγμή θα παραμείνουν στη μόδα για πολύ καιρό? Υποψιάζομαι ότι θα το κάνουν. Προσφέρουν μια εκλεπτισμένη και μοντέρνα εναλλακτική λύση στις παραδοσιακές ροζ και μπλε κατηγορίες. Θα αγοράσω αυτό το σετ από μαλακά πλεκτά σκουφάκια για να βεβαιωθώ ότι το μωρό θα διατηρείται ζεστό στις βόλτες μας στο πάρκο. Αυτή είναι μια πρακτική επιλογή. Τα βρέφη χάνουν σημαντική ποσότητα θερμότητας του σώματός τους μέσω του κεφαλιού τους, επομένως η προστασία είναι απαραίτητη. Θεωρώ ότι τα ψώνια για αυτά τα μικρά αντικείμενα κάνουν την πραγματικότητα της επικείμενης γένας να φαίνεται πολύ πιο απτή και συναρπαστική. Είναι μια σημαντική μετάβαση στη ζωή και η προετοιμασία του φυσικού περιβάλλοντος είναι ένα σημαντικό μέρος του συναισθηματικού ταξιδιού. Θα ψάξω επίσης για ένα άνετο και ασφαλές μάρσιπο που θα μου επιτρέπει να παραμένω σε κίνηση ενώ θα κρατάω το μωρό κοντά μου. Έχω διαβάσει αρκετές κριτικές για τα πιο πρόσφατα εργονομικά σχέδια που δίνουν προτεραιότητα τόσο στην άνεση του βρέφους όσο και στη στάση του σώματος του γονέα.
Είμαι ευγνώμων για τη βοήθειά σας σήμερα. Είναι πολύ πιο εύκολο να λάβω αυτές τις αποφάσεις με τη βοήθεια ενός έμπιστου φίλου. Χαίρομαι που σας υποστηρίζω σε αυτή τη σημαντική περίοδο. Είναι χαρά μου να σας βλέπω τόσο καλά προετοιμασμένους για το νέο σας ρόλο. Θα ολοκληρώσω τις αγορές μου τώρα και ίσως μπορέσουμε να απολαύσουμε ένα επίσημο τσά στη καφετέρια απέναντι από το δρόμο. Αυτός ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να κλείσουμε το απόγευμα μας. Θα μεταφέρω τις τσάντες με τα ψώνια σου στο αυτοκίνητο για σένα. Μάθημα 14. Αθλητικές αποδόσεις. Πρέπει να αναλύσουμε αντικειμενικά τα δεδομένα για να κατανοήσουμε τις τεράστιες προκλήσεις που συνεπάγεται η επίτευξη των κορυφαίων επιπέδων του επαγγελματικού αθλητισμού. Είναι το όνειρο πολλών να γίνουν αστέρια σε οποιοδήποτε άθλημα, ειδικά στο γκολφ, όπου ο ανταγωνισμός είναι εξαιρετικά σκληρός. Οι πιθανότητες, στην πραγματικότητα, είναι τόσο μικρές που υπάρχει πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα να κερδίσει κανείς μια μεγάλη εθνική λαχιοφόρο αγορά παρά να γίνει επαγγελματίας. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τα νεαρά παιδιά θαύματα, αλλά η πραγματικότητα της πίεσης που αντιμετωπίζουν είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα στην αθλητική ψυχολογία. Ενώ η τάση επικεντρώνεται συχνά στο σωματικό ταλέντο, η ψυχική ανθεκτικότητα που απαιτείται για την επιτυχία συχνά υποτιμάται. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση και οι αθλητικοί οργανισμοί θα πρέπει να παρέχουν μεγαλύτερη υποστήριξη στους αθλητές που δεν φτάνουν σε επαγγελματικό επίπεδο. Θα ετοιμάσω μια λεπτομερή ανάλυση της επαγγελματικής πορείας των αθλητών στη συγκεκριμένη ηλικιακή ομάδα και επίπεδο δεξιοτήτων σας. Πιστεύετε ότι οι πρόσφατες εξελίξεις στην αθλητική τεχνολογία έχουν κάνει την πορεία προς την επιτυχία ευκολότερη ή πιο δύσκολη? Η τεχνολογία έχει προσφέρει καλύτερα εργαλεία εκπαίδευσης, αλλά έχει επίσης αυξήσει το συνολικό επίπεδο απόδοσης, καθιστώντας τον ανταγωνισμό ακόμη πιο σκληρό. Θα συνεχίσω να αφοσιώνομαι στη ρουτίνα εξάσκησής μου, ανεξάρτητα από τις στατιστικές πιθανότητες της τελικής μου επιτυχίας. Αυτό το επίπεδο αφοσίωσης είναι που διαχωρίζει όσους απολαμβάνουν το άθλημα από εκείνους που έχουν την ευκαιρία για μια επαγγελματική καριέρα. Θεωρώ ότι η πειθαρχία που έχω μάθει μέσω του αγωνιστικού γκολφ είναι πολύτιμη σε όλους τους τομείς της προσωπικής και επαγγελματικής μου ζωής. Πράγματι, τα χαρακτηριστικά της επιμονής και της συγκέντρωσης είναι μεταβιβάσιμες δεξιότητες που θα σας χρησιμεύσουν καλά σε οποιαδήποτε μελλοντική προσπάθεια. Θα συμβουλευτώ τον προπονητή μου για να βελτιώσω το short game μου, καθώς τα δεδομένα δείχνουν ότι είναι ο πιο κρίσιμος παράγοντας για βελτίωση. Αυτή είναι μια στρατηγική απόφαση. Η τελειοποίηση των λεπτών πτυχών του παιχνιδιού συχνά αποφέρει τα μεγαλύτερα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα με την πάροδο του χρόνου. Είμαι ευγνώμων για την ειλικρινή σας αξιολόγηση του τοπίου, μου επιτρέπει να προσεγγίσω τους στόχους μου με ρεαλιστική προοπτική. Είναι επαγγελματική μου ευθύνη να σας παρέχω μια σαφή και ακριβή κατανόηση του αθλητικού κόσμου στον οποίο εισέρχεστε. Θα επιστρέψω τώρα στο πεδίο εξάσκησης για να εφαρμόσω τις γνώσεις που συζητήσαμε κατά τη διάρκεια της σημερινής μας συνεδρίας. Σου εύχομαι καλή τύχη. Να θυμάσαι ότι ενώ οι πιθανότητες είναι μικρές, δεν είναι αδύνατες για όσους έχουν εξαιρετικό κίνητρο. Μάθημα 15. Διαχειρίσιμα κομμάτια. Έχω διαπιστώσει ότι η παραγωγικότητα της ομάδας μας έχει βελτιωθεί σημαντικά από τότε που υιοθετήσαμε αυτή τη νέα μέθοδο οργάνωσης των κύκλων ανάπτυξής μας. Χωρίζει την εργασία σε διαχειρίσιμα κομμάτια και μπορώ να καταλάβω πως αυτό θα ήταν ωφέλιμο για τη διατήρηση ενός υψηλού επίπεδου εστίασης. Εστιάζοντας σε μικρότερους, εφικτούς στόχους, μπορούμε να αποφύγουμε το αίσθημα ότι μας κατακλείζει το συνολικό εύρος του έργου. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τις ευέλικτες μεθοδολογίες στο τεχνολογικό τομέα, αλλά η εφαρμογή τους μπορεί να είναι αρκετά αμφιλεγόμενη. Ενώ η τάση είναι προς την ταχεία επανάληψη, πρέπει να διασφαλίσουμε ότι δεν θα θυσιάσουμε τη μακροπρόθεσμη αρχιτεκτονική ακεραιότητα του λογισμικού μας. Πιστεύω ότι μια ισορροπημένη προσέγγιση, η οποία συνδυάζει τον εντελεχή σχεδιασμό με την ευέλικτη εκτέλεση, είναι η πιο αποτελεσματική στρατηγική για την ομάδα μας.
Θα αναθέσω τα κύρια στοιχεία της νέας διεπαφής χρήστης στους ανώτερους προγραμματιστές μέχρι το τέλος αυτού του εργάσιμου απογεύματος. Θεωρείτε ότι οι τακτικές συναντήσεις σε stand-up περιβάλλον βοηθούν στον εντοπισμό πιθανών σημείων συμφόρησης προτού αυτά εξελιχθούν σε σημαντικά προβλήματα? Πράγματι, αυτοί οι σύντομοι καθημερινοί έλεγχοι διασφαλίζουν ότι κάθε μέλος της ομάδας είναι ευθυγραμμισμένο και διαθέτει τους πόρους που χρειάζεται για να πετύχει. Θα συντάξω μια έκθεση προόδου για το Εκτελεστικό Συμβούλιο, για να καταδείξω τα ωφέλη αποδοτικότητας που έχουμε επιτύχει αυτόν τον μήνα. Αυτό θα είναι πολύ χρήσιμο. Τα δεδομένα που αποδεικνύουν την επιτυχία μας είναι απαραίτητα για την εξασφάλιση μελλοντικής χρηματοδότησης για τα καινοτόμα έργα μας. Διαπιστώνω ότι όταν οι προσδοκίες είναι σαφείς, το ηθικό της ομάδας παραμένει υψηλό ακόμη και σε περιόδους υψηλής επαγγελματικής πίεσης. Η σαφής επικοινωνία αποτελεί το θεμέλιο της αποτελεσματικής διαχείρισης και είναι το κλειδί για την παράδοση ενός προϊόντος υψηλής ποιότητας εντός χρονοδιαγράμματος. Θα διερευνήσω επίσης κατά πόσον μπορούμε να ενσωματώσουμε ορισμένα αυτοματοποιημένα εργαλεία δοκιμών για την περαιτέρω βελτιστοποίηση της διαδικασίας διασφάλισης ποιότητας. Αυτή είναι μια προληπτική πρόταση που θα μπορούσε να εξοικονομήσει στο τμήμα σημαντικό χρόνο και πόρους μακροπρόθεσμα. Ανυπομονώ να δω τα τελικά αποτελέσματα αυτού του σίγμα πυρογιοτενίταφ. Είμαι βέβαιος ότι θα ξεπεράσουμε τους στόχους απόδοσης που έχουμε θέσει. Συμμερίζομαι την αισιοδοξία σας. Η αφοσίωση και οι τεχνικές δεξιότητες της τρέχουσας ομάδας μας είναι πραγματικά εντυπωσιακές και μας δίνουν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Θα επιστρέψω στο σταθμό εργασίας μου τώρα για να οριστικοποιήσω την τεκμηρίωση για την επερχόμενη κυκλοφορία λογισμικού την Παρασκευή το πρωί. Θα είμαι διαθέσιμος για αν χρειαστείτε οποιαδήποτε βοήθεια σχετικά με τις τεχνικές προδιαγραφές ή τις τελικές διαδικασίες ανάπτυξης. Μάθημα 16. Ανταγωνιστικό παντοπολείο. Εξετάζω το κόστος των βιολογικών προϊόντων σε αυτή την νεοσύστατη αγορά για να διαπιστώσω αν είναι βιώσιμο για τις εβδομαδιαίες μας δαπάνες. Ναι, οι τιμές είναι αρκετά ανταγωνιστικές σε σύγκριση με άλλα σούπερ μάρκετ στην περιοχή, κάτι που αποτελεί σημαντικό πλεονέκτημα για την τοπική κοινότητα. Είναι ενδιαφέρον επειδή υπήρχε μεγάλη δημοσιότητα που υποδήλωνε ότι ένα κατάστημα βιολογικών προϊόντων θα ήταν απαγορευτικά ακριβό. Ενώ αυτή είναι μια κοινή υπόθεση, η τάση προς την τοπική προμήθεια συχνά μειώνει το κόστος υλικοτεχνικής υποστήριξης που σχετίζεται με τη μεταφορά. Κάποιοι θεωρούν αμφιλεγόμενο το γεγονός ότι τα παραδοσιακά σούπερ μάρκετ εξακολουθούν να κυριαρχούν στην αγορά παρά τη συχνά κατώτερη ποιότητα των φρέσκων προϊόντων τους. Πιστεύω ότι καθώς οι καταναλωτές ενημερώνονται περισσότερο για τη διατροφή, είναι πιο πρόθυμοι να υποστηρίξουν επιχειρήσεις που δίνουν προτεραιότητα στην υγεία έναντι των περιθωρίων κέρδους. Θα διερευνήσω αν προσφέρουν κάποιο πρόγραμμα επιβράβευσης για να μειώσουν περαιτέρω το κόστος των επαγγελματικών μας προμηθειών catering. Πιστεύετε ότι η παρουσία αυτής της αγοράς θα αναγκάσει τις μεγαλύτερες αλυσίδες να μειώσουν τις τιμές τους για να παραμείνουν επίκαιρες? Είναι μια ισχυρή πιθανότητα, καθώς ο υγιής ανταγωνισμός συνήθως ωφελεί τον καταναλωτή προωθώντας την καινοτομία και την προσιτή τιμή. Θα αγοράσω μια ποικιλία από αυτές τις κλασικές ντομάτες για να δοκιμάσω την ποιότητα του ζωμού τους απόψε. Παρακαλώ ενημερώστε με για την αξιολόγησή σας, καθώς σκέφτομαι να προτείνω αυτό τον προμηθευτή για την επερχόμενη εταιρική μας γκαλά. Θεωρώ ότι η αισθητική διαρρύθμιση της βιτρίνας τους είναι επίσης πολύ πιο ελκυστική από το αποστηρωμένο περιβάλλον ενός τυπικού παντοπολείου. Πράγματι, το ανθρώπινο στοιχείο του εμπορίου συχνά χάνεται σε μεγαλύτερες εταιρικές δομές, αλλά εδώ ακμάζει. Θα ρωτήσω επίσης αν παρέχουν υπηρεσία παράδοση σε άτομα με περιορισμένη κινητικότητα στη γειτονιά. Αυτή θα ήταν μια αξιέπαινη υπηρεσία που αναμφίβολα θα ενίσχυε τη σχέση τους με τους κατοίκους της περιοχής. Είμαι αισιόδοξος ότι αυτό το κατάστημα θα ευδοκιμήσει αν διατηρήσει αυτήν την ισορροπία ποιότητας και ανταγωνιστικών τιμών. Συμμερίζομαι την αισιοδοξία σας.
Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε μια μικρή επιχείρηση να αμφισβητεί το status quo με μια τόσο ισχυρή στρατηγική. Θα επιστρέψω στο γραφείο τώρα, αλλά σκοπεύω να κάνω όλες τις εβδομαδιαίες αγορές μου εδώ το Σάββατο το πρωί. Θα σας συνοδεύσω τότε, καθώς ανυπομονώ να δω την πλήρη γκάμα τους όταν φτάσει η νέα αποστολή. Μάθημα 17. Ανθρώπινο επίτευγμα. Όταν αναλογιζόμαστε την ιστορία του είδους μας, το μέγεθος των συλλογικών μας επιτευγμάτων είναι πραγματικά εκπληκτικό. Έχουμε δημιουργήσει απαράμιλα κέντρα μάθησης και έχουμε ανοίξει δημόσια σχολεία σε όλους, διασφαλίζοντας ότι η γνώση δεν αποτελεί πλέον προνόμιο της ελίτ. Είναι μια απόδειξη της περιεργειάς μας ότι έχουμε διασπάσει το άτομο και έχουμε εξερευνήσει τους ουρανούς για να κατανοήσουμε τη θέση μας στο σύμπαν. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από την τρέχουσα τεχνολογική εποχή μας, ωστόσο δεν πρέπει να ξεχνάμε τις θεμελιώδεις ανακαλύψεις του παρελθόντος. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η ταχεία πρόοδός μας είναι αμφιλεγόμενη επειδή συχνά ξεπερνά τις ηθικές μας σκέψεις σχετικά με τις νέες τεχνολογίες. Διαπιστώνω ότι η τάση που εστιάζει στη βραχυπρόθεσμη καινοτομία μερικές φορές συσκοτίζει το μακροπρόθεσμο στόχο της παγκόσμιας ανθρώπινης ευημερίας. Πρέπει να προσπαθήσουμε να διασφαλίσουμε ότι το πνεύμα της επιστημονικής έρευνας παραμένει συνδεδεμένο με τη δέσμευση για το κοινό καλό. Πιστεύετε ότι η ψηφιακή εποχή θα δημιουργήσει κέντρα μάθησης που θα ξεπεράσουν τα μεγάλα πανεπιστήμια των προηγούμενων αιώνων? Σίγουρα θα είναι πιο προσιτά, αν και το βάθος της παραδοσιακής ακαδημαϊκής έρευνας παραμένει ένα πρότυπο που πρέπει να επιδιώξουμε να διατηρήσουμε. Θα συνεχίσω να υποστηρίζω τη διατήρηση των φυσικών βιβλιοθηκών, ακόμη και καθώς μεταφέρουμε τις γνώσεις μας στο cloud. Αυτό είναι απαραίτητο, καθώς μια φυσική σύνδεση με την ιστορία μας παρέχει μια βάση που τα ψηφιακά δεδομένα δεν μπορούν να αναπαράγουν. Με εμπνέει το γεγονός ότι έχουμε περάσει από τη βασική επιβίωση στη συζήτηση για τους θεμελιώδεις νόμους του σύμπαντος. Πράγματι, το ταξίδι από τα πρωτόγωνα εργαλεία στους διαστρικούς ανιχνευτές είναι μια αφήγηση αδιάκοπης φιλοδοξίας και διάνοιας. Θα συντάξω μια σειρά διαλέξεων που θα αναδεικνύει αυτές τις καθοριστικές στιγμές της ανθρώπινης προόδου για τους εισερχόμενους φοιτητές. Ανυπομονώ να συνεργαστώ σε αυτό το έργο, καθώς είναι ζωτική σημασίας για την επόμενη γενιά να κατανοήσει την κληρονομιά της. Είμαι βέβαιος ότι η ικανότητά μας για θαυμασμό θα συνεχίσει να μας οδηγεί προς ακόμη μεγαλύτερα ύψη ανακάλυψης. Συμμερίζομαι αυτή την πεποίθηση, όσο εκτιμούμε την εκπαίδευση και την έρευνα, οι δυνατότητες του είδους μας παραμένουν απεριόριστες. Θα ξεκινήσω το περίγραμμα απόψε, ξεκινώντας από την αναγέννηση και καταλήγοντας στη σύγχρονη κβαντική εποχή. Είναι ένα σπουδαίο έργο να συνοψίσουμε την ιστορία μας, αλλά είναι και κάτι που ξεκαθαρίζει την πορεία για το μέλλον μας. Μάθημα 18. Αστική ανισότητα. Η οπτική ανισότητα μεταξύ αυτών των δύο γειτονικών γειτονιών αποτελεί μια οδυνηρή υπενθύμηση των οικονομικών προκλήσεων που αντιμετωπίζει η πόλη μας. Είναι ένα μέρος όπου όλοι φαίνεται να τα πάνε καλά, αλλά υπάρχει και ένα άλλο μέρος της πόλης, το μέρος όπου κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να πληρώσουν το ενοίκιό τους. Αυτή η διαίρεση γίνεται ολοένα και πιο αμφιλεγόμενη καθώς το κόστος ζωής συνεχίζει να κλιμακώνεται στις μητροπολιτικές περιοχές. Υπάρχει ένας αυξανόμενος ενθουσιασμός για την αστική αναζωογόνηση, αλλά συχνά οδηγεί στον εκτοπισμό των ίδιων των ανθρώπων που χρειάζονται υποστήριξη. Πιστεύω ότι πρέπει να αναπτύξουμε στεγαστικές πολιτικές που να δίνουν προτεραιότητα στην κοινωνική ισότητα, έναντι της καθαρά κερδοσκοπικής ανάπτυξης ακινήτων. Θεωρώ ότι οι πιο ζωντανές πόλεις είναι εκείνες που καταφέρνουν να διατηρούν έναν ποικιλόμορφο πληθυσμό που εκπροσωπεί όλα τα οικονομικά υπόβαθρα. Θα παρουσιάσω την έρευνά μας σχετικά με την ανακαίνιση του αστικού περιβάλλοντος στο Δημοτικό Συμβούλιο για να υποστηρίξω τη θέσπιση πιο συμπεριληπτικών νόμων περί χωροταξίας. Πιστεύετε ότι η τρέχουσα τάση των πολυτελών ουρανοξύστων είναι βιώσιμη, δεδομένης της έλλειψης οικονομικά προσιτών επιλογών για την εργατική τάξη?
Δεν είναι βιώσιμο μακροπρόθεσμα, καθώς μια πόλη δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς τους απαραίτητους εργαζόμενους, οι οποίοι έχουν υποτιμηθεί. Θα οργανώσω ένα φόρουμ κοινότητας για να επιτρέψω στους κατοίκους της περιοχής που αντιμετωπίζει δυσκολίες να εκφράσουν τις ανησυχίες τους στους κατασκευαστές. Αυτό είναι ένα απαραίτητο βήμα για να διασφαλιστεί ότι η πρόοδος δεν θα συμβεί εις βάρος των πιο ευάλωτων πολιτών. Το βρίσκω απογοητευτικό το γεγονός ότι βασικές ανάγκες όπως η στέγαση και η επισιτιστική ασφάλεια εξακολουθούν να αποτελούν αγώνα για τόσους πολλούς σε ένα τόσο πλούσιο έθνος. Πρόκειται για ένα συστημικό ζήτημα που απαιτεί ολοκληρωμένη και συμπονετική αντιμετώπιση τόσο από το δημόσιο όσο και από τον ιδιωτικό τομέα. Θα συνεχίσω να καταγράφω τις ιστορίες όσων ζουν στο άλλο μέρος της πόλης για να εξανθρωπίσω τα στατιστικά μας δεδομένα. Οι προσωπικές αφηγήσεις είναι συχνά πιο πιστικές από τους αριθμούς όταν πρόκειται για την άσκηση επιρροής στη δημόσια πολιτική και την κοινωνική αλλαγή. Ελπίζω ότι το έργο μας θα συμβάλλει σε ένα πιο ισορροπημένο και δίκαιο αστικό περιβάλλον για όλους τους κατοίκους. Συμμερίζομαι την ελπίδα σας, μια πόλη είναι τόσο ισχυρή όσο η πιο αδύναμη κοινότητά της, και είναι καθήκον μας να γεφυρώσουμε αυτό το χάσμα. Θα οριστικοποιήσω την έκθεση μέχρι αύριο το απόγευμα, ώστε να είμαστε πλήρως προετοιμασμένοι για την ακρόαση του Συμβουλίου την Τετάρτη. Ανυπομονώ να παρουσιάσω τα ευρήματά μας, είναι καιρός η πόλη να αναγνωρίσει και να αντιμετωπίσει αυτή τη διαδικότητα. Μάθημα 19. Συστηματική σχεδίαση. Το εύρος αυτού του έργου είναι αρκετά ευρύ και πρέπει να διασφαλίσουμε ότι κάθε λεπτομέρεια ευθυγραμμίζεται με το μινιμαλιστικό όραμα του πελάτη. Πάντα ξεκινάω με ένα σχέδιο, ώστε να μην με κατακλείζει ο αριθμός των επιλογών που έχουμε στη διάθεσή μας. Αυτή είναι μια πολύ πειθαρχημένη προσέγγιση, χωρίς μια σαφή δομή. Είναι εύκολο να χάσει κανείς από τα μάτια του τους πρωταρχικούς αισθητικούς στόχους. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα στον κλάδο σχετικά με τη μαξιμαλιστική διακόσμηση αυτή τη στιγμή, η οποία είναι αρκετά αμφιλεγόμενη λόγω της πολυπλοκότητάς της. Ενώ είναι στη μόδα, θεωρώ ότι ένας καλά οργανωμένος, μινιμαλιστικός χώρος παρέχει ένα πολύ πιο ήρεμο περιβάλλον για τους κατοίκους. Πιστεύω ότι η επιλογή των υλικών θα πρέπει να είναι η πρώτη μας προτεραιότητα πριν εξετάσουμε οποιαδήποτε διακοσμητικά στοιχεία. Θα σχεδιάσω ένα ψηφιακό τρισδιάστατο μοντέλο του χώρου διαβίωσης για να απεικονίσω πως το φυσικό φως αλληλεπιδρά με διαφορετικές υφές. Πιστεύετε ότι η τάση προς τα έξυπνα σπίτια θα καταστήσει τελικά παροχημένες τις παραδοσιακές αρχές εσωτερικής διακόσμησης? Αντιθέτως, η τεχνολογία θα πρέπει να ενσωματώνεται άψογα για να ενισχύσει τις κλασικές αρχές της άνεσης και της ισορροπίας. Θα επικοινωνήσω με τους προμηθευτές μας για να βεβαιωθώ ότι τα βιώσιμα ξύλινα δάπεδα που επιλέξαμε είναι αυτή τη στιγμή σε απόθεμα. Η εστίασή σας στη βιωσιμότητα είναι απαραίτητη, καθώς οι σύγχρονοι πελάτες ανησυχούν ολοένα και περισσότερο για τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις των σπιτιών τους. Θεωρώ ότι μια συστηματική διαδικασία επιτρέπει μεγαλύτερη δημιουργική ελευθερία, επειδή η βασική εφοδιαστική έχει ήδη διαχειρίζεται. Συμφωνώ. Μόλις στερεωθεί η βάση, μπορούμε να πειραματιστούμε με πιο τολμηρά διακοσμητικά στοιχεία και φωτιστικά. Θα οργανώσω την επόμενη συνάντησή μας με τον αρχιτέκτονα για να διασφαλίσω ότι οι ηλεκτρικές πρίζες θα τοποθετηθούν σύμφωνα με τη διάταξη των επίπλων μας. Εξαιρετικά. Θα οριστικοποιήσω τις εκτιμήσεις του προϋπολογισμού απόψε για να διασφαλίσω ότι θα παραμείνουμε εντός των οικονομικών παραμέτρων του πελάτη. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που βλέπω αυτόν τον άδειο χώρο να μεταμορφώνεται σε ένα εκλεπτισμένο και λειτουργικό σπίτι. Είναι μια διαδικασία που θα σας ανταμείψει και, με το δομημένο μας σχέδιο, είμαι βέβαιος ότι το τελικό αποτέλεσμα θα είναι εξαιρετικό. Θα σε δω στο στούντιο αύριο το πρωί για να εξετάσουμε τις επιλογές υφασμάτων για το κυρίως υπνοδωμάτιο. Το ανυπομονώ. Ένα μεθοδικό ξεκίνημα είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη και χωρίς άγχος δημιουργική εκτέλεση. Μάθημα 20. Γαρνιτούρες πίτσας.
Έχω περάσει αρκετές ώρες ετοιμάζοντας αυτή τη ζύμη για να βεβαιωθώ ότι θα πετύχει την τέλεια υφή αφού ψηθεί σε υψηλή θερμοκρασία. Συνήθως προτιμώ μοτσαρέλα, πεπερόνι και μερικά φέτες λαχανικών για να δημιουργήσω ένα ισορροπημένο και παραδοσιακό γευστικό προφίλ. Αυτός είναι ένας κλασικός συνδυασμός, αν και μπαίνω στον πειρασμό να πειραματιστώ με μερικά πιο χειροποίητα υλικά απόψε. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τη χρήση μελιού ή φρούτων στην πίτσα, η οποία παραμένει ένα πολύ αμφιλεγόμενο θέμα μεταξύ των Πουριτάνων. Ενώ αυτοί οι συνδυασμοί είναι τάση στις σύγχρονες πιτσαρίες, πιστεύω ότι η ποιότητα της ζύμης είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας. Διαπιστώνω ότι η χρήση φρέσκου βασιλικού από τον κήπο μας προσθέτει ένα ζωντανό άρωμα που τα αποξηραμένα βότανα απλά δεν μπορούν να παράγουν. Θα παρακολουθώ στενά τη θερμοκρασία του φούρνου για να βεβαιωθώ ότι ο πάτος της πίτσας είναι τραγανός ενώ το τυρί παραμένει μαλακό. Πιστεύετε ότι ο τύπος αλευριού που χρησιμοποιείτε έχει σημαντικό αντίκτυπο στην τελική θρεπτική αξία του γεύματος? Απολύτως, η χρήση ενός υψηλής ποιότητας αλευριού διπλό 0 παρέχει μια ανώτερη δομή και μια καλύτερη εμπειρία για τον ουρανίσκο. Θα τακτοποιήσω τα υλικά σε συμμετρικό μοτίβο για να διασφαλίσω ότι κάθε φέτα παρέχει ισότιμη κατανομή γεύσεων. Η προσοχή σας στη λεπτομέρεια είναι αξιοθαύμαστη. Μια καλοφτιαγμένη πίτσα είναι τόσο εργοτέχνης όσο και γεύμα. Θεωρώ ότι το να μαγειρεύω από την αρχή είναι μια πολύ πιο ικανοποιητική εμπειρία από το να παραγγέλνω ένα προπαρασκευασμένο γεύμα από ένα εστιατόριο. Συμφωνώ, μας επιτρέπει να ελέγχουμε την ποιότητα κάθε συστατικού και να αποφεύγουμε τυχόν περιττά πρόσθετα ή συντηρητικά. Θα ετοιμάσω μια ελαφριά σαλάτα βαλσάμικο για να σερβίρω ως συνοδευτικό πιάτο και να συμπληρώσω την πλούσια γεύση του τυριού. Αυτή είναι μια λογική προσθήκη. Η οξύτητα του ξυδιού θα προσφέρει μια αναζωογονητική αντίθεση με την αλμυρή πίτσα. Πίνασα αρκετά τώρα που το άρωμα της ζύμης που ψήνεται άρχισε να γεμίζει ολόκληρη την κουζίνα. Θα είναι έτοιμο σε περίπου 8 λεπτά. Ανυπομονώ να δω αν η συλλογική μας προσπάθεια στέφθηκε με επιτυχία. Θα στρώσω το τραπέζι με τα επίσημα λινά μας για να γιορτάσουμε την ολοκλήρωση του μαγειρικού μας έργου απόψε. Ανυπομονώ γι' αυτό, δεν υπάρχει τίποτα πιο ικανοποιητικό από το να μοιράζεσαι ένα γεύμα που έχει ετοιμαστεί με τόση φροντίδα. Μάθημα 21. Το ταξίδι του Δαρβίνου. Η ιστορία της βιολογικής επιστήμης άλλαξε ριζικά από τις αποστολές που πραγματοποιήθηκαν κατά το 19ο αιώνα. Το Μπίγκαλ και το πλοίο έφυγαν από την Αγγλία το 1831. Το ταξίδι του πλοίου οδήγησε το Δαρβίνο σε όλο τον κόσμο σε διάστημα 5 ετών. Είναι συναρπαστικό να σκεφτεί κανείς ότι ήταν μόλις 22 ετών όταν ξεκίνησε αυτό το μνημειώδες ταξίδι ανακάλυψης. Υπάρχει ακόμη πολλή δημοσιότητα και συζήτηση γύρω από τις θεωρίες του, οι οποίες παραμένουν ένα αμφιλεγόμενο θέμα σε ορισμένους εκπαιδευτικούς κύκλους. Ενώ οι παρατηρήσεις του αποτελούν τάση στη σύγχρονη γονιδιωματική έρευνα, το θάρρος που χρειάστηκε για να δημοσιευτούν τα ευρήματά του είναι πραγματικά αξιοσημείωτο. Θεωρώ ότι τα σχολαστικά ημερολόγια του παρέχουν μια παράμιλη εικόνα για την ανάπτυξη της θεωρίας της φυσικής επιλογής. Θα τονίσω την παραμονή του στα νησιά Γκαλαπάγκος κατά τη διάρκεια της διάλεξής μας, καθώς αυτή ήταν μια κομβική στιγμή για την έρευνά του. Πιστεύετε ότι ο Δαρβίνος θα μπορούσε να είχε καταλήξει στα συμπεράσματά του χωρίς την ευκαιρία να ταξιδέψει τόσο εκτενώς διαθαλάσσης? Είναι απίθανο, η έκθεση σε ποικίλη οικοσυστήματα και μοναδικά είδη ήταν απαραίτητη για τον εντοπισμό των προτύπων εξέλιξης. Θα δημιουργήσω ένα ψηφιακό χρονοδιάγραμμα του ταξιδιού για να βοηθήσω τους μαθητές να οπτικοποιήσουν τις τεράστιες αποστάσεις που κάλυψε το πλήρωμα. Αυτό θα ήταν ένα εξαιρετικό διδακτικό βοήθημα, καθώς καταδεικνύει τις υλικοτεχνικές προκλήσεις της επιστημονικής έρευνας εκείνης της εποχής.
Με εμπνέει το γεγονός ότι ένα μόνο ταξίδι θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια παραδειγματική αλλαγή που εξακολουθεί να επηρεάζει την κατανόησή μας για τη ζωή σήμερα. Πράγματι, μας υπενθυμίζει ότι η παρατήρηση και η περιέργεια είναι τα πιο ισχυρά εργαλεία που διαθέτει ένας επιστήμονας. Θα αναφέρω επίσης τον καπετάνιο του πλοίου, Ρόμπερτ Φιτζρόι, και τη δική του συμβολή στον τομέα της μετεωρολογίας. Αυτό είναι ένα δίκαιο σημείο. Η επιστημονική πρόοδος είναι συχνά μια συλλογική προσπάθεια, ακόμη και αν η ιστορία θυμάται μόνο λίγα άτομα. Ανυπομονώ να δω τις αντιδράσεις των φοιτητών όταν συζητάμε τις επιπτώσεις του έργου τους στη σύγχρονη ιατρική και την οικολογία. Συμμερίζομαι τον ενθουσιασμό σας. Η κατανόηση της προέλευσής μας είναι θεμελιώδης για την εκτίμηση της πολυπλοκότητας του φυσικού κόσμου. Θα τελειώσω τις διαφάνειες της παρουσίασης απόψε, ώστε να μπορέσουμε να τις εξετάσουμε πριν από το πρώτο σεμινάριο αύριο το πρωί. Το ανυπομονώ. Η ιστορία του Μπίγκαλ είναι ένα τέλειο παράδειγμα του πως η εξερεύνηση οδηγεί στην επέκταση της ανθρώπινης γνώσης. Μάθημα 22. Ερωτήσεις Σαββατοκύριακου. Όταν μας συστήνεται μια νέα γνωριμία σε επαγγελματικό περιβάλλον, είναι ευγενικό να τη ρωτήσουμε για τα προσωπικά της ενδιαφέροντα. Ποια είναι μια ερώτηση που κάνετε για να μάθετε την αγαπημένη δραστηριότητα κάποιου το Σαββατοκύριακο χωρίς να φαίνεστε πολύ ενοχλητικοί? Κάποιος θα μπορούσε να ρωτήσει: πώς προτιμάτε να περνάτε τον ελεύθερο χρόνο σας όταν είστε μακριά από τις επαγγελματικές σας υποχρεώσεις? Αυτή είναι μια πολύ περίπλοκη διατύπωση. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από τη χρήση ερωτήσεων που σπάνε τον πάγο στα σύγχρονα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ενώ τέτοιες ερωτήσεις είναι δημοφιλείς, συχνά είναι αμφιλεγόμενο αν οδηγούν σε μια γνήσια σύνδεση ή απλώς σε μια επιφανειακή ανταλλαγή. Πιστεύω ότι η επίδειξη ειλικρινούς ενδιαφέροντος για την απάντηση είναι πιο σημαντική από τη συγκεκριμένη διατύπωση της ίδιας της ερώτησης. Θα εξασκήσω αυτή την τεχνική κατά τη διάρκεια του εταιρικού γεύματος που έχει προγραμματιστεί για το απόγευμα της ερχόμενης Παρασκευής. Διαπιστώνεται ότι οι άνθρωποι είναι γενικά πρόθυμοι να συζητήσουν τα χόμπι τους ή προτιμούν να διατηρούν αυστηρά επαγγελματικά όρια. Τα περισσότερα άτομα εκτιμούν μια σύντομη απόκλιση από θέματα που σχετίζονται με την εργασία, υπό την προϋπόθεση ότι η συζήτηση παραμένει σεβαστή και κατάλληλη. Θα προσπαθήσω να ρωτήσω για τις αγαπημένες τους τοπικές πολιτιστικές εκδηλώσεις για να ανακαλύψω αν μοιραζόμαστε κάποια κοινά πνευματικά ενδιαφέροντα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική, επιτρέπει μια φυσική μετάβαση σε μια συζήτηση για την τέχνη, τη μουσική ή την τοπική ιστορία. Διαπιστώνω ότι συχνά νιώθω πιο άνετα σε κοινωνικές καταστάσεις όταν έχω προετοιμασμένο εκ των προτέρων ένα ρεπερτόριο επίσημων ερωτήσεων. Προετοιμασία είναι το κλειδί για την αυτοπεποίθηση σε οποιαδήποτε μορφή επικοινωνίας, ειδικά όταν χρησιμοποιείται μια δεύτερη γλώσσα. Θα παρατηρώ επίσης τη γλώσσα του σώματος του συνομιλητή μου για να βεβαιωθώ ότι νιώθει άνετα με το θέμα. Πολύ σοφό. Τα μη λεκτικά σημάδια είναι εξίσου σημαντικά με τις λέξεις που επιλέγουμε για να διατηρήσουμε μια ευχάριστη κοινωνική ατμόσφαιρα. Αισθάνομαι πολύ πιο προετοιμασμένος για να συμμετάσχω σε ουσιαστικό διάλογο με τους διεθνείς συναδέλφους μου την επόμενη εβδομάδα. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Η αφοσίωσή σας στην κατανόηση των αποχρώσεων της επίσημης αγγλικής γλώσσας είναι πραγματικά αξιέπαινη και εμφανής. Θα συνεχίσω να εξασκώ αυτές τις φράσεις με τον τη σύντροφό μου στην ανταλλαγή γλωσσών απόψε για να βεβαιωθώ ότι μου φαίνονται φυσικές. Ανυπομονώ να ακούσω για τις εμπειρίες σας. Να θυμάστε ότι μια καλή συζήτηση είναι μια ισορροπία μεταξύ ομιλίας και ακρόασης. Μάθημα 23. Επιλογή καφέ. Η ποικιλία των αρτοσκευασμάτων που διατίθενται σε αυτό το κατάστημα είναι αρκετά εντυπωσιακή, είναι δύσκολο να κάνεις μια τελική επιλογή. Το κρουασάν αμυγδάλου είναι τέλειο. Είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα εδώ και σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να δοκιμάσετε την ποιότητά του. Θα το παραγγείλω για εσάς, και ίσως δοκιμάσω το Pain AU Chocolate για να συγκρίνω τις διαφορετικές υφές της ζύμης.
Ας ζητήσουμε επίσης μια κανάτα με το καλύτερο τσάι Earl Grey για να συνοδεύσει την επιλογή μας από παραδοσιακά γαλλικά γλυκά. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα γύρω από αυτό το συγκεκριμένο καφέ στους ταξιδιωτικούς οδηγούς, κάτι που συχνά αποτελεί αμφιλεγόμενο δείκτη της πραγματικής ποιότητας. Ενώ είναι δημοφιλές στους τουρίστες, οι κάτοικοι της περιοχής εξακολουθούν να το επισκέπτονται συχνά λόγω της αφοσίωσής τους στις παραδοσιακές μεθόδους ψησίματος. Θα προχωρήσω προς τον πάγκο για να δώσω την παραγγελία μας, ενώ εσείς θα κλείσετε ένα τραπέζι δίπλα στο παράθυρο με θέα στη λεωφόρο. Πιστεύετε ότι η σύγχρονη τάση των fusion αρτοσκευασμάτων θα αντικαταστήσει τελικά αυτές τις κλασικές συνταγές στα αρτοποιεία υψηλής ποιότητας? Πιστεύω ότι πάντα θα υπάρχει ζήτηση για τελειότητα στις παραδοσιακές μορφές, ακόμα και όταν αναδύονται νέες γαστρονομικές τάσεις. Θα περιμένω εδώ. Θεωρώ ότι η ατμόσφαιρα ενός ήσυχου πρωινού σε ένα καφέ είναι η καλύτερη στιγμή για μια βαθιά συζήτηση. Συμφωνώ. Η έλλειψη περισπασμών μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε αποκλειστικά στην ποιότητα του φαγητού και της παρέας. Θεωρώ ενδιαφέρον το γεγονός ότι ένας τόσο απλός συνδυασμός αλευριού, βουτύρου και αμυγδάλων μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα μια τόσο εκλεπτισμένη γεύση. Αποτελεί απόδειξη της ικανότητας του ζαχαροπλάστη, ο οποίος πρέπει να διαχειρίζεται τη θερμοκρασία και το χρόνο με απόλυτη ακρίβεια. Θα ρωτήσω επίσης αν προσφέρουν μια επιλογή από τα γλυκά τους σε ένα κουτί παρουσίασης για να το πάρουν ως δώρο στον οικοδεσπότη μας. Αυτή θα ήταν μια πολύ προσεκτική χειρονομία. Η παρουσίαση της συσκευασίας τους είναι τόσο κομψή όσο και το ίδιο το φαγητό τους. Χαίρομαι πολύ που αποφασίσαμε να σταματήσουμε εδώ. Είναι μια αναζωογονητική παύση στο πολυάσχολο απόγευμα περιηγήσεών μας. Συμμερίζομαι την άποψή σας. Ένα καλοδιαλεγμένο σνακ σε ένα όμορφο περιβάλλον είναι μία από τις αληθινές απολαύσεις των διεθνών ταξιδιών. Θα ολοκληρώσω τις σημειώσεις μου για την τοπική αρχιτεκτονική όσο περιμένουμε να σερβιριστούν τα αναψυκτικά στο τραπέζι μας. Ανυπομονώ για την άφιξη των αρτοσκευασμάτων, είμαι βέβαιος ότι θα ξεπεράσουν τις υψηλές προσδοκίες που θέτει η φήμη τους. Μάθημα 24. Χρεώσεις παροχής υπηρεσιών. Το γεύμα ήταν εξαιρετικό, αλλά πρέπει να ελέγξω την τελική δήλωση για να βεβαιωθώ ότι όλα τα στοιχεία έχουν καταγραφεί με ακρίβεια. Εξυπηρέτηση. Ναι, υπάρχει μια μικρή χρέωση υπηρεσιών που προστίθεται στο σύνολο, κάτι που αποτελεί συνήθη πρακτική σε πολλά καταστήματα υψηλής ποιότητας. Παρατήρησα ότι πρόκειται για ένα σταθερό ποσοστό, το οποίο είναι μια δημοφιλής πολιτική που ορισμένοι πελάτες θεωρούν αρκετά αμφιλεγόμενη. Ενώ είναι σε τάση, διασφαλίζει ότι το προσωπικό λαμβάνει ένα δίκαιο και συνεπές φιλοδόρημα ανεξάρτητα από τις προσωπικές συνήθειες του επισκέπτη. Πιστεύω ότι αν η υπηρεσία είναι πραγματικά εξαιρετική, θα πρέπει να υπάρχει η επιλογή να παρέχεται μια επιπλέον ανταμοιβή στο προσωπικό. Θεωρώ ότι η ευκολία μιας συμπεριλαμβανόμενης χρέωσης απλοποιεί την τελική συναλλαγή και αποτρέπει οποιαδήποτε κοινωνική αμηχανία στο τραπέζι. Θα υπολογίσω αν το συνολικό ποσό ευθυγραμμίζεται με τις τιμές που αναφέρονται στο μενού που μας δόθηκε στην αρχή. Πιστεύετε ότι η ποιότητα των υπηρεσιών στα επίσημα εστιατόρια έχει βελτιωθεί από τότε που αυτές οι υποχρεωτικές χρεώσεις έγιναν πιο συνηθισμένες? Είναι δύσκολο να πούμε με σιγουριά, ωστόσο, παρέχει ένα επίπεδο οικονομικής σταθερότητας στους εργαζομένους που προηγουμένως έλειπε. Θα ελέγξω το λογαριασμό για να δω αν τα ποτά συμπεριλήφθηκαν επίσης στον υπολογισμό της χρέωσης υπηρεσιών απόψε. Σε αυτό το συγκεκριμένο εστιατόριο, η χρέωση ισχύει για ολόκληρο το μερικό σύνολο, το οποίο αποτελεί ένα κοινό αλλά αμφισβητούμενο πρότυπο του κλάδου. Θεωρώ ότι η διαφάνεια της διαδικασίας χρέωσης είναι απαραίτητη για τη διατήρηση της φήμης ενός εστιατορίου υψηλής ποιότητας. Συμφωνώ. Μια σαφής και ακριβής απόδειξη είναι η τελευταία πινελιά μιας επαγγελματικής και υψηλής ποιότητας γευστικής εμπειρίας. Θα χρησιμοποιήσω την εταιρική μου κάρτα για αυτό το έξοδο, καθώς επρόκειτο για επίσημη επιχειρηματική διαβούλευση σχετικά με τη νέα συγχώνευση. Αυτό είναι σκόπιμο.
Θα διασφαλίσω ότι θα λάβετε το φυσικό αντίγραφο της απόδειξης για τα αρχεία του λογιστηρίου σας. Είμαι ικανοποιημένος με τη συνολική εμπειρία. Το προσωπικό ήταν εξυπηρετικό χωρίς να είναι ενοχλητικό καθ' όλη τη διάρκεια της βραδιάς. Συμμερίζομαι την ικανοποίησή σας. Η ισορροπία μεταξύ υψηλής ποιότητας κουζίνας και επαγγελματικής εξυπηρέτησης είναι αυτό που ορίζει ένα εξαιρετικό εστιατόριο. Θα αφήσω ένα μικρό επιπλέον φιλοδόρημα για το σερβιτόρο μας, καθώς η γνώση του για τη λίστα κρασιών ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακή. Αυτή είναι μια γενναιόδορη και άξια χειρονομία. Θα ολοκληρώσω την πληρωμή και μετά μπορούμε να αναχωρήσουμε για την όπερα. Μάθημα 25. Κοινωνικά ναρκοπαίδια. Αυτό το τμήμα του μουσείου αποτυπώνει τις βαθιές ανησυχίες και τις κοινωνικές αλλαγές που καθόρισαν το δεύτερο μισό του περασμένου αιώνα. Διαπραγματευτήκατε τις ιδιωτικές σας ζωές μέσα σε ένα ναρκοπαίδιο νέων στελεχών του Βίντι και την ανερχόμενη σκιά του AIDS κατά τη διάρκεια εκείνων των δεκαετιών. Ήταν μια περίοδος έντονου φόβου και αντιπαράθεσης, καθώς η ιατρική κοινότητα αγωνιζόταν να κατανοήσει και να καταπολεμήσει αυτές τις νέες προκλήσεις. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα στα σύγχρονα μέσα ενημέρωση σχετικά με την ανέμελη φύση εκείνης της εποχής, αλλά η πραγματικότητα ήταν συχνά πολύ πιο ζωφερή. Ενώ η μόδα και η μουσική είναι ξανά τάσεις, οι υποκείμενες κοινωνικές εντάσεις της εποχής συχνά παραβλέπονται από τους νέους. Πιστεύω ότι τα διδάγματα που αντλήθηκαν κατά τη διάρκεια αυτής της κρίσης είναι απαραίτητα για την τρέχουσα διαχείριση των παγκόσμιων ζητημάτων δημόσιας υγείας. Θα γράψω ένα άρθρο για το ιστορικό περιοδικό που θα εξετάζει τον αντίκτυπο αυτών των κρίσεων υγείας στις διαπροσωπικές σχέσεις. Σας εντυπωσιάζει ο τρόπος με τον οποίο τα άτομα κατάφεραν να βρουν ελπίδα και κοινότητα παρά την επικρατούσα ατμόσφαιρα βεβαιότητας. Πράγματι, η ανθεκτικότητα του ανθρώπινου πνεύματος είναι πιο εμφανής όταν δοκιμάζεται από τόσο σημαντικές και προσωπικές απειλές. Θα ερευνήσω τα καλλιτεχνικά κινήματα που αναδύθηκαν ως απάντηση στις κρίσεις υγείας της δεκαετίας του 1980 και του 1990. Η τέχνη ήταν ανέκαθεν ένα ισχυρό μέσο για την επεξεργασία του κοινωνικού τραύματος και την παροχή φωνής σε όσους είναι περιθωριοποιημένοι. Θεωρώ ότι η αναδρομή σε αυτά τα αντικείμενα παρέχει μια απαραίτητη προοπτική για το πόσο μακριά έχουμε φτάσει στην ιατρική επιστήμη. Λειτουργεί επίσης ως υπενθύμηση ότι η πρόοδος συχνά γεννιέται από την αναγκαιότητα και το θάρρος εκείνων που αρνούνται να σιωπήσουν. Θα ολοκληρώσω τις σημειώσεις για τη συνεργατική μας μελέτη σχετικά με την κοινωνική συμπεριφορά κατά τη διάρκεια περιόδων ιατρικής αβεβαιότητας απόψε. Εξαιρετικά. Θα επικεντρωθώ στις αλλαγές στη δημόσια πολιτική που σημειώθηκαν ως άμεσο αποτέλεσμα του ακτιβισμού εκείνης της περίοδου. Είμαι ευγνώμων που έχουμε την ευκαιρία να μελετήσουμε αυτά τα γεγονότα με το πλεονέκτημα της ιστορικής απόστασης και της αντικειμενικότητας. Συμμερίζομαι αυτό το συναίσθημα, η κατανόηση του παρελθόντος μας είναι ο μόνος τρόπος για να πλοηγηθούμε στα πιθανά ναρκοπαίδια του δικού μας μέλλοντος. Θα προχωρήσω τώρα στην επόμενη γκαλερί, εστιάζει στην τεχνολογική επανάσταση που ακολούθησε τις κοινωνικές αλλαγές εκείνης της εποχής. Θα σας ακολουθήσω σύντομα. Θέλω να αφιερώσω λίγο ακόμη χρόνο για να συλλογιστώ τη σοβαρότητα των πληροφοριών που παρουσιάζονται εδώ.